Κινεζική εταιρεία τηλεφώνων θα διεκδικήσει ένας άνδρας 42 ετών από τη Λάρισα, το κινητό του οποίου εξερράγει την ώρα που φόρτιζε η μπαταρία του. Είχε προηγηθεί ανάλογο περιστατικό στη Βέρεια πριν από περίπου 3 μήνες. Αυτή η εικόνα του κινητού τηλεφώνου μάρκας Xiaomi μαρτυρά τη φωτιά που το σιγόκαιγε ενώ ήταν σε φόρτιση. Κοιμόταν ο κάτοχός του, το ίδιο και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειάς του. Η συσκευή βρισκόταν πάνω σε κομοδίνο, δίπλα στα παιδιά του. Ο θόρυβος από την έκρηξη τον ξύπνησε. 4 ώρα τα ξημερώματα στο δωμάτιο με όλη την οικογένεια. Ακούω ένα θόρυβο και μια πολύ έντονη μυρωδιά. Ξυπνάω και βλέπω ότι είχε πάρει φωτιά το τηλέφωνο εκεί πέρα που φορτιζόταν και άρχισε να πετάγεται λιωμένο πλαστικό σε ακτίνα κοντά στα 2 μέτρα. Δηλαδή και στα κρεβατάκια των παιδιών. Ευτυχώς που ξύπνησα εκείνη την ώρα και κατάφερα και πήρα το τηλέφωνο έξω. Άνοιξα το διαμέρισμα προκειμένου να αεριστεί και το ευτύχημα ήταν ότι πραγματικά δεν είπατε κανένα ζημιά. Σημάδια η φλόγα άφησε και στο ξύλινο έπιπλο. Η έντονη μυρωδιά του καμένου πλαστικού έκανε την ατμόσφαιρα αποπνικτική μέσα στο δωμάτιο, υποστηρίζει ο Μάριος Μιχαλόπουλος. Θέλω να βάλω το μυαλό μου αν ένα από τα 2 τα παιδιά, που είναι και μικρά σε ηλικία 4 και 6, να είχαν στο χέρι του τηλέφωνο την ώρα που θα συνέβαινε κάτι τέτοιο. Δεν το συζητάω καν. Είναι ήδη παιδιά που έχουν ιδιαιτερότητα και θα ήταν ακόμα δεκαπλάσια η επίπτωση στην ψυχολογία των παιδιών. Ο 42χρονος λέει ότι σκοπεύει να κινηθεί νομικά κατά της εταιρείας ζητώντας αποζημίωση. Το συγκεκριμένο συμβάν αποτυπώνει το σοβαρό θεσμικό κενό στη διάθεση προϊόντων σε καταναλωτές. Την ίδια στιγμή που μπορεί να τεθεί σε κίνδυνο ακόμα και η ζωή μικρών παιδιών. Είναι αυτονόητη η προσφυγή μας στην ελληνική δικαιοσύνη, καθώς είναι το δεύτερο ανάλογο περιστατικό το τελευταίο διάστημα με κινητό της ίδιας εταιρείας που απασχολεί το δικηγορικό μας γραφείο. Ο Αντένα απευθύνθηκε στον επίσημο αντιπρόσωπο της κινεζικής εταιρείας στην Ελλάδα, ο οποίος εξήγησε ότι δεν μπορεί να εκφέρει άποψη για το συγκεκριμένο περιστατικό, καθώς η συγκεκριμένη συσκευή δεν έχει εισαχθεί από αυτόν στην Ελλάδα, όπως μας είπε, σύμφωνα δηλαδή με τις πιστοποιημένες διαδικασίες εισαγωγής που ακολουθεί. Όπως έχουμε ήδη πει στον πελάτη, είμαστε στη διάθεσή του να μεσολαβήσουμε ως ενδιάμεση προς τον κατασκευαστή λόγω της σχέσης που έχουμε, προκειμένου η συσκευή να σταλεί στα εργαστήρια του κατασκευαστή, ώστε να γίνει ενδελεχής έρευνα για τα αίτια του συμβάντος, δεδομένου ότι η κακή χρήση ή επισκευή από μη εξουσιοδοτημένο επισκευαστικό κέντρο μπορεί να είναι η αιτία ανάλογου περιστατικού. Το περιστατικό συνέβη 3 μόλις μήνες μετά από ανάλογο στη Βέρεια.